με θυμών ο Θεός, εις φυγότες ζητάστε, ότι με θυμών ο Θεός. Εάν γαρ πάλιν ισχύσετε και πάλιν ηττηθήσεστε, ότι με θυμών ο Θεός. Και είναι βουλήν βουλεύσιστε Δίας και δασιτήριος, ότι με θυμών ο Θεός. Και όργωνον εαραρίσετε ουμή εμείνη ελίμην, ότι με θυμών ο Θεός. Ον δε φόβον ημών ου μη φοβηθόμεν, ουδού μη ταραχόμεν, ότι με θυμών ο Θεός. Κύριον δε τον Θεόν ημών αυτόν αγιάσομεν, και αυτός εσλέει μη φόβος, ότι με θυμών ο Θεός. Και πεποιθώς έσωμε επ' αυτό και σωθήσωμε δι' αυτού, ότι με θυμών ο Θεός. Ο λαός ο πορευόμενος σε σκοτείλε πως μέγα, ότι με θυμών ο Θεός. Οι κατοικούντες σε χώρα και σκιά θανάτου, πως λάμψη εμφήμας, ότι με θυμών ο Θεός. Ότι παιδίον εγεννήθη ημίν Υιός και εδόθη ημίν, ότι με θυμών ο Θεός. Που η αρχή εγεννήθη επί του ώμου αυτού, ότι με θυμών ο Θεός. Και της ειρήνης αυτού και στην όριον, ότι με θυμών ο Θεός. Και καλείται το όνομα αυτού μεγάλης βουλής άγγελος, ότι με θυμών ο Θεός. Θαυμαστός σύμβουλος, ότι με θυμών ο Θεός. Θεός ισχυρός, εξουσίας της αρχών ειρήνης, ότι με θυμών ο Θεός. Ματήρ του μέλλοντος αιώνος, ότι με θυμών ο Θεός. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ότι με θυμών ο Θεός. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ότι με θυμών ο Θεός. Με θυμών ο Θεός, νοτεύει και ητάστε, ότι με θυμών ο Ο Θεός ηλάσσεται και συγχώρησον μη το αμαρτωλό και αχρίο και αναξιό δούλο σου. Ο Θεός ηλάσσεται και συγχώρησον μη το αμαρτωλό και αχρίο και αναξιό δούλο σου. Ο Θεός ηλάσσεται και συγχώρησον μη το αμαρτωλό και αχρίο και αναξιό δούλο σου. Πάτερ Άγιε, ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιόν σου, ουκέτι μη άξιος κληθήνε Υιός σου, ήμαρτον εις σε σωτήρος ο άσωτος Υιός, δέξε με Πάτερ μετανοούντα και ελέησον με ο Θεός. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Δόξασι Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον δόξασι. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός ερθέ και σκήνωσον εν ημίν, και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάσθητη τες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένεκεν το όνοματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιασίτω το όνομά σου, ερθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις εν έγκυς ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Θεοτό και παρθένε χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου, ευλογημένη σύ εν γυναιξή και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου.
ότι σωτήρα έτεκες των ψυχών ημών, βαπτιστά του Χριστού πάντων ημών μνήστητη, ή να ρισόμεν των ανομιών ημών, σίγαρε δόθη χάρις πρεσβεύειν υπέρ ημών. Ο ένσαρκος άγγελος των προφητών η κρυπής, ο δεύτερος πρόδρομος της παρουσίας Χριστού, Ηλίας ο ένδοξος, άνωθεν καταπέμψας Ελισαίο την χάριν, νόσους αποδιώκει και λεπρούς καθαρίζει, διό και της τιμώσιν αυτόν βρει η άματα. Των ουρανίων στρατιών αρχιστράτηγοι δισοπούμεν ημάς ημείς οι ανάξιοι, γίνατες ημών δεήσες ή τυχήσετε ημάς, σκέπη των πτερίγων της αήλου ημών δόξης, φρουρούντες ημάς προσπίπτοντας εκτενώς και βόντας, εκ των κινδύνων λυτρώσας σε ημάς, ως ταξιάρχε των άνω δυνάμεων. Εισαγωγικές ευχές. Κύριε, φώτισον μου το σκότος, λαμψάτο φωτοδότα και μη το αμαρτωλό το φως σου το απρόσιτον. Ελθέ το φως του αληθινών, ελθέ η ζωή η αιώνιος, ελθέ των πεπτοκότων η έγερσης, ελθέ των κειμένων η ανόρθωσης, ελθέ των νεκρών η Ανάστασης, ελθέ Πανάγιε Βασιλεύ, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και μείνον αδιαστάτως εν ημίν και αδιαιρέτως ημώνος βασίλευεν ημίν εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτόκε σκέπε ημάς, δόξα το Θεό πάντων ένεκεν. Δόξα σοι ο Θεός, δόξα σοι ο Θεός, δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον Κύριε, δόξα σοι. Κύριε, δώσ' μου υπομονή και την πίστη των Αγίων. Κύριε, δώσ' μου υπομονή και την πίστη των Αγίων. Κύριε, δώσ' μου υπομονή και την πίστη των Αγίων εν της εσχάτης αυτής καιρής. Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον ημάς. Χαράς μου την καρδίαν, πλήρωσον παρθένε ει της χαράς δεξαμένη το πλήρωμα, της αμαρτίας την λύπην εξαφανίσασα. Υπεραγία Θεοτόκε βοήθημη, υπεραγία Θεοτόκε ελέησον ημάς, υπεραγία Θεοτόκε φώτισον μου το σκότος, υπεραγία Θεοτόκε σκέπε ημάς, υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Άγιοι πάντες πρεσβεύετε υπέρ ημών. Αφιέρωση. Σε σένα αδελφέ αδελφοί μου, σε όλους τους πονεμένους, κατατρεγμένους, ασθενείς και πάσχοντας, που ζείτε στη μεγάλη αποστασία και θλίψη των εσχάτων καιρών, που πολιορκήσε υποτρομερών πνευμάτων πονηρών και ακαθάρτων, τα οποία έκαναν τον σύγχρονο άνθρωπο αγχώδη, ταραγμένο, αδύναμο, μοναχικό, καχύποπτο και φοβισμένο. Σας αφιερώνουμε ένα ισχυρό πνευματικό όπλο, την πανίσχυρη θαυματουργή Σμυρναίικη προσευχή στην Παναγία μας, η οποία είναι ένας ύμνος που προέρχεται από τη λαϊκή ευσέβεια των περιοχών της Σμύρνης και που αναφέρεται σε πάρα πολλά λογοτεχνικά έργα καθώς και σε λειτουργικά βιβλία. Η προσευχή αυτή που βγαίνει από τα σπλάχνα της μικρασιατικής μας παράδοσης είναι ένας σωσίβιος σωτηρίας, μία πολύ μεγάλη ηλιαχτίδα ανεξάντλητου φωτός, ελπίδας και φοβεράς προστασίας μέσα στο απέραντο βαθύ σκοτάδι που απλώνεται παντού με γοργούς ρυθμούς και προπαντός τώρα που ο μεγάλος και τελευταίος πειρασμός της ιστορίας ταλανίζει όλη την οικουμένη. Ας πιαστούμε λοιπόν από το φουστάνι της Παναγίας μας, όπως έλεγαν και οι παλιοί αγιορείτες πατέρες, δηλαδή με απόλυτη εμπιστοσύνη, όπως έχει ένα παιδάκι στη μάνα του, και να στραφούμε προς αυτήν με πίστη, ταπείνωση, δάκρυα μετανοίας, να εναποθέσουμε σε αυτήν όλα τα προβλήματα και αιτήματά μας, γιατί σαν στοργική μητέρα που είναι, προσεύχεται αδιάλειπτα, γονατιστεί για μας και για όλο τον κόσμο, μπροστά από το θρόνο του μονάκριβου Υιού της και Θεού ημών. Να είστε πάντα ευλογημένοι. Αμήν. Γέννητο, γέννητο, γέννητο. Θαυματουργή Σμυρναίικη προσευχή στην Παναγία μας 3 φορές. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Παναγία Δέσποινα, υπό την σκέπην σου πάντες οι δούλοι σου τρέχομεν και παρακαλούμεν σε οι ανάξιοι, πρόφθασον και λύτρωσε ημάς από πάσης περιστάσεως και από θάνατον των εξαφνικών και πανόλεθρων. Είδαμεν ότι δύνασε πάντα ως αν θέλεις και βούλεσαι, Δέσποινα του κόσμου, ελπίς και προστασία των πιστών, χαριτωμένη, επάκουσον των παρακαλούντων σε. Παναγία Δέσποινα, υπό την σκέπην σου πάντες οι δούλοι σου τρέχομεν και παρακαλούμεν σε οι ανάξιοι, πρόφθασον και λύτρωσε ημάς από πάσης περιστάσεως και από θάνατον των εξαφνικών και πανόλεθρων. Είδαμεν ότι δύνασε πάντα ως αν θέλεις και βούλεσαι, Δέσποινα του κόσμου,
ελπίς και προστασία των πιστών, χαριτωμένη, επάκουσον των παρακαλούντων σε. Παναγία Δέσποινα, υπό την σκέπη σου πάντες, οι δούροι σου τρέχομεν και παρακαλούμεν σε η ανάξη, πρόφθασον και λύτρωσε ημάς από πάσης περιστάσεως και από θάνατον των εξαφνικών και πανόλεθρων. Είδαμεν ότι δύνασε, πάντα ως αν θέλεις και βούλεσαι, Δέσποινα του κόσμου, ελπίς και προστασία των πιστών, χαριτωμένη, επάκουσον των παρακαλούντων σε. Αμήν. Ναι, Παναγία Δέσποινα, υπό την σκέπην σου πάντες, οι δούλοι σου τρέχομεν και παρακαλούμεν σε η ανάξη. Πρόφθασον και λύτρωσε ημάς από πάσης περιστάσεως και από θάνατον των εξαφνικών και πανόλεθρων. Είδαμεν ότι δύνασε, πάντα ως αν θέλεις και βούλεσαι. Δέσποινα του κόσμου, ελπίς και προστασία των πιστών, χαριτωμένη, επάκουσον των παρακαλούντων σε. Ναι. Παναγία Δέσποινα, υπό την σκέπην σου πάντες, οι δούλοι σου τρέχομεν και παρακαλούμεν σε η ανάξη. Πρόφθασον και λύτρωσε ημάς από πάσης περιστάσεως και από θάνατον των εξαφνικών και πανόλεθρων. Είδαμεν ότι δύνασε, πάντα ως αν θέλεις και βούλεσαι. Δέσποινα του κόσμου, ελπίς και προστασία των πιστών, χαριτωμένη, επάκουσον των παρακαλούντων σε. Ναι. Παναγία Δέσποινα, υπό την σκέπην σου πάντες, οι δούλοι σου τρέχομεν και παρακαλούμεν σε η ανάξη. Πρόφθασον και λύτρωσε ημάς από πάσης περιστάσεως και από θάνατον
των εξαφνικών και πανόλεθρων. Είδαμεν ότι δύνασε πάντα ως αν θέλεις και βούλεσαι. Δέσποινα του κόσμου, ελπίς και προστασία των πιστών, χαριτωμένη επάκουσον των παρακαλούντων σε.